ο γέροντας Θεόδωρος, ο Αγιοφαραγγίτης, και μας έλεγε: παιδιά μου, θα πίνετε τον καφέ σας και θα ακούσετε ότι οι Εβραίοι εκτύπησαν το πυρηνικό πρόγραμμα της Περσίας. Τότε θα ξεκινήσουν τα μεγάλα γεγονότα. Επίθεση με στόχο εγκαταστάσεις του πυρηνικού προγράμματος του Ιράν εξαπέλυσε το Ισραήλ. Σύμφωνα με την Ιρανική κρατική τηλεόραση, η βιομηχανική εγκατάσταση εμπλουτισμού ουρανίου που βρίσκεται στην πόλη Νατάνς, στην κεντρική επαρχία Ισφαχάν, βομβαρδίστηκε επανειλημμένα από την Ισραηλινή πολεμική αεροπορία. Και την ίδια εποχή ή λίγο πιο πριν θα πέσει ο Ερντογάν. Αυτά θα είναι τα σημεία που θα έχετε για να καταλάβετε ότι τα μεγάλα γεγονότα έρχονται.